Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα ψυχοδυναμικό, ψυχοθεραπευτικό, συμβουλευτικό βίντεο. Είμαι ο Νικόλας και σήμερα θα συζητήσουμε για την οικογένεια. Μια τοξική σχέση, μοτίβα, λάθη, πάθη και λάθος αγάπη. Είμαι λίγο κρυωμένος λόγω και του πολύ ζεστού καιρού, αλλά πιστεύω ότι μέχρι το πέρας του βίντεο θα τα πάω περίφημα και θα ζήσω. Πριν όμως από όλα αυτά να πέσει το σήμα. Ανάμεσα στη λέξη πατέρα και μητέρα κρύβεται η λέξη τέρας. Να το θυμάσαι αυτό, φίλε μου, να το θυμάσαι. Πού είναι η κλητεμίστα, τι κάνει, ήρθε η σειρά της, δίκαια θα πέσει στο λαιμό της το λεπίδι. Είναι, τι ουρλιάζεις έτσι. Τους ζωντανούς σφάζουν οι πεθαμένοι. Ανερώ το ένιγμά σου. Δόλο σφάξαμε, με δόλο θα μας σφάξουν. Έλα τσεκούρι! Έλα τσεκούρι γρήγορα! Εδώ που έφτασα στην κορυφή των συμφορών μου, να δούμε αν νικητές θα βγούμε, οι νικημένοι! Σε ένα γυρεύω. Ο άλλος πλήρωσε. Ακριβέ μου έλυστε. Τον αγαπάς, τότε θα μπει στον ίδιο τάφο. Νεκρό δεν θα τον χωριστείς ποτέ. Η τοξικότερη μορφή σχέσης είναι η οικογενειακή. Ολόκληρο το δράμα του τραγικού ήρωα είναι να σπάσει αυτές τις αλυσίδες, αυτά τα δεσμά του, να απογαλακτιστεί και να αποδεσμευτεί από τα μοτίβα και τρόπους συμπεριφοράς που έχει εκπαιδευτεί, να αλλάξει την θέση του εντός της οικογένειας αλλά και εντός του εαυτού του και να βρεθεί έτσι στην κανονική του θέση, στην κανονική του στάση, στην κανονική του μορφή. Να πετάξει από πάνω του τα βαρύδια των ευθυνών που του φόρτωσαν, τους τρόπους υπακοής που του δίδαξαν, τους ρόλους που του ανέθεσαν και να κατέβει από το σταύρωμα αυτό των προγονικών αμαρτιών. Ραϊφώνησα μαζί μου εσύ. Της μοίρας γε μου όλα! Της μοίρας και ο θάνατος. Αυτό λοιπόν προσπαθεί να κάνει και το παιδί. Το παιδί εντός της οικογενειακής εστίας. Αυτός είναι ο ουσιαστικός ρόλος του. Πρέπει να απεγκλωβιστεί από αυτό το προβληματικό περίβλημα προστασίας και φροντίδας που του παρέχουν οι γονείς του και να δημιουργήσει ένα δικό του κόσμο που θα χωράει μονάχα αυτό και την θετική προγονική ανάμνηση. Οικογένεια ίσον πυρηνική μοναξιά. Δηλαδή η αρχή των πάντων και το τέλος της αρχής. Η θριαμβευτική έξοδος και η ηρωική επιστροφή σε αυτό τον κύκλο ύπαρξης και συνύπαρξης. Εξάλλου όλοι κάποια στιγμή επιστρέφουμε σπίτι. Από εκεί δηλαδή όπου και γεννηθήκαμε. Από εκεί όπου και κοιτάξαμε το τέρας κατάματα και αποδεχτήκαμε, αγαπήσαμε, έχοντας πλέον ολοκληρωμένη επίγνωση και εμπειρία. Αρκετή εμπειρία μάλιστα από αυτό το προσωπικό οδύσσιο ταξίδι μας, ώστε να σκύψουμε μπροστά στους προγόνους και με μια βαθιά υπόκλιση αποδοχής να εξαλείψουμε αυτό το πρόβλημα, να επιλύσουμε εκείνο το λάθος που προήλθε, να φέρουμε δικαίωση στο σύστημά μας. Από όποιους τύπους και αν προέρχεσαι, από όποια φροντίδα και αγάπη διδάχθηκες, δεν υπάρχει ουσιαστική υγιή σχέση και πάντα κάποιο τραύμα θα υπάρχει. Διότι γονέας δεν γεννιέσαι,
αλλά γίνεσαι στην πορεία της ζωής και εκπαιδεύεσαι μέσα από την εμπειρία αυτής της θέσης και αυτού του ρόλου του φροντιστή. Γι' αυτό είναι καλό να αναλαμβάνεις την ευθύνη της δημιουργίας και το τίμημα της αυτοθυσίας του γονέα με σοβαρή επίγνωση, φίλε μου. Με σοβαρή επίγνωση του εαυτού και με πολύ προσωπική δουλειά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να αναλάβεις την αφαίρεση του εγώ σου ως προς την ολοκληρωτική προσφορά του εσύ μέσω αυτής της ανιδιοτελούς αγάπης. Μάθε, καλέ μου φίλε, πως ο γονιός σου είναι ένα παιδί που για κάποιους κοινωνικούς, ηθικούς, εθιμοτυπικούς, υποχρεωτικούς λόγους έκανε παιδί και από αυτή τη νέα του θέση ξανααναγνωρίζει και ξαναβλέπει το εσωτερικό του παιδί. Το ασυνείδητό του γίνεται πλέον συνειδητό με όλα του τα τραύματα που φέρει και ξεκινάει αυτές τις λεγόμενες μεταθέσεις ευθυνών και αυτά τα βάρη και αυτές τις πληγές στο παιδί του, δηλαδή σε σένα. Δηλαδή καθρεφτίζει τον εαυτό του πάνω σου. Καθρεφτίζει δηλαδή όλα τα θετικά και τα αρνητικά συναισθήματα που έλαβε και ασυνείδητα στα φοράει σαν όμορφα ρουχαλάκια. Σαν να είναι δικές σου ανάγκες και δικές σου υποχρεώσεις. Ενώ ταυτόχρονα προσπαθεί συνειδητά να διαφύγει από τα τραύματά του και να σου δώσει το καλύτερο του εαυτού του, αυτό το διαφορετικό. Δηλαδή αυτό που δεν έλαβε ποτέ. Τον γονιό μας δεν μπορούμε να τον αποδεχτούμε ποτέ. Όπως και εκείνος να αποδεχτεί εμάς. Διότι ο ένας βλέπει την φροντιστική καταπιεστική, παύλα αντιθετική και στοργική του φύση. Ενώ ο άλλος βλέπει εκείνο το μικρό, απροστάτευτο βρεφάκι που αναζητά φαγητό, αγκαλιά και προστασία. Δεν είναι υποχρεωτικό να συμφωνήσουμε και να ταυτιστούμε με τους γονείς μας. Δεν είναι της μοίρας μας το ριζικό, που λέει και το λαϊκό άσμα, να ακολουθήσουμε αυτή την συνέχεια των τραυμάτων τους, αυτά τα ανεκπλήρωτα όνειρα και να μοιραστούμε τις πληγές τους. Αντιθέτως, έχεις το χρέος, φίλε μου, να διαλύσεις αυτή την αλυσιδωτή συνέχεια, να απαλλαχτείς από τα αόρατα προγονικά δεσμά, να οριμάσεις, να ανθίσεις, όπως ορίζει η δική σου ψυχή. Να φιλτράρεις και να κρατήσεις τα θετικά και παράλληλα να μετασχηματίσεις τα όσα αρνητικά έλαβες. Να δώσεις σχήμα και μορφή της δικής σου αισθητικής σε συνδυασμό με τα ιερά γονεϊκά πρόσωπα. Διότι είσαι δημιουργία κάποιων άλλων. Είσαι η προσπάθεια, είσαι το ξενύχτη, είσαι η καταπίεση και η ανησυχία. Είσαι ο φόβος και η τραγωδία. Είσαι ο έρωτας και η αγκαλιά δύο ανθρώπων. Γι' αυτό πάρε αγκαλιά την μαμά και τον παπά. Πες ένα ευχαριστώ για όσα μπόρεσατε να μου δώσετε και σας αγαπώ πολύ. Ποτέ μην πεις συγγνώμη. Το βάρος αυτής της λέξης είναι η ευθύνη του γονέα, δηλαδή του ισχυρού, και πρέπει να την αναλάβει εκείνος και όχι εσύ. Φυσικά, αν έχεις κάνει κάτι τόσο κακό, εντάξει, που και που ένα συγγνώμη δεν θα σου πέσει και ο κόλος. Εσύ είσαι μονάχα το παιδί τους. Είσαι το δημιούργημά τους. Έχεις τις δικές σου ευθύνες να αναλάβεις και είσαι η δική τους ευθύνη και το δικό τους τίμημα. Καμιά φορά ακούς τη μαμά που λέει «Θυσιάστηκα για εσένα». Μωρέ, τι μας λες, αλήθεια? Φυσικά και θυσιάστηκες. Ο ρόλος του γονέα είναι αυτό που είπαμε πριν, η αυτοθυσία. Να αυτοθυσιαστείς, να σκοτώσεις το εγώ σου και να δώσεις στο εσύ. Να χαθείς μέσα σε αυτό. Πώς είναι ο έρωτας που το εγώ γίνεται εμείς. Αυτά, κυρίες και κύριοι. Αυτά τα λίγα τα ωραία τα μικρά. Ακολουθήστε με στη σελίδα μου στο Facebook, στο κανάλι μου στο YouTube που εκεί είναι όλο το πλήρες βίντεο με τίτλους και με όλες τις λεπτομέρειες, και ακολουθήστε με και στο Instagram που εκεί ανεβαίνουν αποσπάσματα σε μορφή Reels.
Σας περιμένω την επόμενη φορά με τους δικούς σας τύπους προσκόλλησης, με τις δικές σας ταυτίσεις, ώστε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα, που θα είναι ο πατέρας. Και στη συνέχεια να φτάσουμε επιτέλους σε αυτό το θέμα που καίει χιλιάδες κόσμο, εκατομμύρια κόσμο. Στις σχέσεις ενώνουμε τις γραμμούλες, ξετυλίγουμε το κουβάρι, βλέπουμε τις φλεβίτσες, οι οποίες καμιά φορά είναι και αρτηρίες, ώστε την επόμενη φορά να είστε καλά.